Πόσους φόβους έχεις να διαχειριστείς όταν ξεκινάς μια επιχείρηση? Υπάρχουν 3 φόβοι όταν ξεκινάς οποιαδήποτε επιχείρηση, είτε κλασικού τύπου είτε επιχείρηση δικτύωσης. Νούμερο 1. Ο φόβος της απόφασης. Όταν ξεκινάμε κάτι καινούριο και διαφορετικό από τα συνηθισμένα που γνωρίζουμε, είναι λογικό να φοβόμαστε και να διστάζουμε να αποφασίσουμε. Ο φόβος μπορεί ή να μας σταματήσει και να μας παγώσει ή να μας κινητοποιήσει για να δραστηριοποιηθούμε και να το ξεφύγουμε. Νούμερο 2. Ο φόβος της αποτυχίας. Όταν ξεκινάς κάτι καινούριο και άγνωστο, σε κρατά ο φόβος μήπως αποτύχεις, μήπως δεν μπορείς να ανταποκριθείς στις απαιτήσεις αυτής της επιχείρησης. Νούμερο 3. Ο φόβος της επιβεβαίωσης από το κοινωνικό σου περιβάλλον. Ενώ εσύ πιστεύεις ότι μπορείς να τα καταφέρεις και μπορείς να πετύχεις, αν η επιχείρηση που θα ασχοληθείς είναι έξω από τους γνωστούς τρόπους επιχειρηματικότητας, τότε φοβάσαι ότι δεν θα είναι αποδεκτή. Και αυτό σε κρατάει δέσμιο της γνώμης των άλλων και δεν σε αφήνει να πάρεις τη δική σου προσωπική απόφαση. Έχεις αντιμετωπίσει κάποιον από αυτούς τους φόβους στη δική σου επιχείρηση?